Πάμε. 142, 145, 146 και 6, 148 και 6. Κάτω χαρτί μέσα, πάει έτσι, πάει έτσι. Listo! Έλα, 148,6. Το μεγαλύτερο νούμερο σήμερα, μέχρι στιγμής. Εσένα λέει! Περίμενε. Έλα, κατεβείτε τώρα. Ανοίξε και λίγο χώρο. Έλα, τελείωσε τώρα, έλα. Μην καθόσαστε στις πόρτες. Ρε τον Τζάν και τον Παμπρί σας πάω. Λεωνίδα, είναι έτοιμος. Τώρα, ο Ρανός 42-3. Περιμένεις. Πάμε. 133. Και το Μπαρμπαγιάννη.